Πας για ρεπορτάζ και φεύγεις με αποκλειστικό. Η στιγμή που η ηλεκτρική Cayenne ξεφορτώνεται στον εκθεσιακό χώρο της Porsche στη Λέμεσο και το ρεπορτάζ γίνεται σκουπ. Ας πάμε να τη δούμε από κοντά. Αυτή λοιπόν είναι η ολοκαίνουργια Cayenne Electric, η οποία έχει φτάσει στην Κύπρο μόνο για λίγες ημέρες προτού επιστρέψει στη Γερμανία. 435 EP all-wheel drive, αυτονομία γύρω στα 550 χιλιόμετρα και φόρτιση από 10 μέχρι 80% σε λιγότερα από 16 λεπτά. Η πρώτη ματιά μας λέει πως η δύναμη αλλάζει μορφή. Στον πυρήνα όμως παραμένει Porsche DNA.